Καλημέρα guys! Σήμερα θα ετοιμαστώ για πάλι ένα ραντεβού που έχω στο Zoom. Θέλω να σας πω ότι πήγα πρωί στο dentist, οδοντίατρος, γιατί κάτι στα γούλα και γι' αυτό φαίνεται τόσο φουσκωμένο όλο αυτό. Και μιλάω λίγο περίεργα λόγω αυτό. Γιατί είχα κάτι εδώ και πρέπει να το βγάλει. Δεν πόναγε, ας πω την αλήθεια. Even though αγχώθηκα. Μετά γύρισα σπίτι, έκανα μόνο φρύδια και βλεφαρίδες. Τα γύρισα πριν πήγα, γι' αυτό είναι έτοιμα. Και έβαλα αντιλιακό. Αλλά δεν έβαλα make-up και γύρισα σπίτι, γιατί στις 1 έχω ένα Zoom. Ήθελα να σας πω ότι να μου γράφετε στο comments τι θέλετε, ιστορίες από μένα, γιατί θα τα διαβάσω όλα και θα σας τα κάνω. Εύχομαι όλοι σας να είσαστε πολύ καλά. Έλεγα σήμερα να σας πω λίγο για όλο το beauty journey που είχα, για το πρόσωπο περισσότερο, για το make-up και για τα σπίτια. Εγώ είχα πάντα πάρα πολλά σπίτια. Oh my god, εγώ θυμάμαι μετά από το Fame Story, όταν έβλεπα κόσμο, ήρθαν like, oh my god, Kalomira, and I'm like, γεια σας! Και μετά λέγαν, oh my goodness, σπίτια. Είχα σπίτια όλο εδώ και εδώ. Και είχα πάει στο γιατρό και μου λέγαν συνέχεια είναι ορμόνες και αυτά. Τέλος πάντων, μετά βρήκα ένα γιατρό στην Ελλάδα, πολύ καλός. Δεν θυμάμαι το όνομα του, πολύ καλός. Και η γυναίκα του βοήθησε με δίνωματα και αυτά. Και θυμάμαι, είχα πάει, ήταν πολύ nice η οικογένεια. Anyways, αλλά με έβαλε σε birth control pills και βοήθησε αμέσως το acne, αλλά μετά δεν ήθελα να πάρω birth control pills, I don't know. Μετά σταμάτησα το χάπι, γιατί ξεχνούσα να το πάρω. Μετά είχα πρόβλημα και μετά μου γύρισε πάλι όλο εδώ και δεν μπορούσα να το πολεμήσω. Και θυμάμαι μετά που έκανα και παιδιά, I'm like, okay, θα μου φύγει όταν πάω 30. Όχι, δεν μου είχε φύγει, είχα ακόμα πολύ acne. Τέλος πάντων, μετά σιγά σιγά άρχισα μόνη μου. Είχα πάει σε γιατρούς, αλλά θέλαν να μου βάζουν δυνατά φάρμακα και εγώ δεν ήθελα. Πολύ δυνατά για ένα χρόνο. Μου λέγαν μην γίνεις έγκυος, είναι πολύ επικίνδυνα. Παναγία μου, δεν μπορούμε να βρούμε λύση, θα τρελαθώ τώρα. Τέλος πάντων, μετά τι κάνω. Άρχισα να διαβάζω βιβλία για το δέρμα και βιβλία για πώς το φαγητό παίζει ρόλο στην υγεία, τέτοια βιβλία. Και ένα ανακάλυψα πράγματα. Ένα είναι κάθε φορά που έτρωγα πολύ τυρί. Τώρα δεν είμαι γιατρός, ό,τι είναι που δούλεψε για μένα μπορεί να μην δουλεύει για σένα. Απλά μοιράζομαι, γιατί μπορεί να πω κάτι και να πω μήπως μου δίνει ιδέα για μένα. Εγώ θυμάμαι είχε έρθει η Δέσποινα και είχε συναυλία κοντά εδώ που μένω και πήγαμε να την δούμε πριν για φαγητό. Και ήταν ελληνικό μαγαζί και παράγγειλα, όλοι το τραπέζι παράγγειλε φέτα και πώς το λες καλέ που με το τυρί, σαγκανάκι. Ελληνικό φαγητό. Ήταν σαγκανάκι και παίρνω ένα κομμάτι. Την επόμενη μέρα μου ήρθε 2 σπηλιά. Ένα μάικ. Περίμενε. Μήπως είναι το τυρί. Γιατί πολύ περίεργο από το πουθενά μου ήρθε αυτό. Μετά άρχισα να κόβω λίγο το τυρί. Λίγο. Και αμέσως έβλεπα ότι ηρέμησε το πρόσωπο. Μετά πήγαινα σε μια γυναίκα που μου έκανε πρόσωπο καθαρισμού. Λέγεται Hydrofacial. Και πραγματικά αυτό βοήθησε, αλλά τι γινότανε, μετά από 3 εβδομάδες ερχόντουσαν πάλι τα σπηλιά. Έπρεπε να βρω λύση. Το πρώτο πράγμα που έκανα είναι ότι έκοψα, όχι εντελώς, τα χοντρά τυριά. Αν φάω μια σαλάτα και έχει λίγο τυρί μέσα, it's okay, δεν με πειράζει, αλλά δεν θα φάω φέτα ολόκληρη και αυτά. Γιατί μετά βλέπω ότι το δέρμα μου σε σπάει. Ένα αυτό.
Μετά ανακάλυψα και το γάλα. Έχω κόψει λίγο, πίνω βρώμη ή αμύγδαλο γάλα. Μετά ανακάλυψα το κινητό. Ξέρεις, το κινητό αν το έχεις εδώ, μπορείς να βγάλεις και σπηλιά από εκεί, όσο και να το καθαρίζεις. Εντάξει, το καθαρίζω συνέχεια. Αλλά μου το είπε μια άλλη κοπέλα, γιατί μετά μάζευα, ρώταγα τη μία, ρώταγα την άλλη. Ή αν κάποιος έβλεπα στον δρόμο ή σε ένα μαγαζί, είχε πολύ ωραίο δέρμα. I'm like, πού πας, τι κάνεις, πες μου. So, έχω ρωτήσει παντού. Και κάποιος μου είχε πει, το κινητό μου το βάζει εδώ. Oh my God. So, τώρα το έχω σε ανοιχτό ακραίωση. Και νιώθω ότι και αυτό βοήθησε. Ένα άλλο που διάβασα είναι το μαξιλάρι να αλλάζει συνέχεια το απ' έξω. Και αυτό έκανα. Και αυτό βοήθησε. Γενικά όλα αυτά σιγά σιγά άρχισαν να δουλέψουν. Αλλά το μεγαλύτερο ήταν αυτό. Επίσης δεν πάω για ύπνο ποτέ με το μακιάζ μου. Ποτέ. Πρέπει να είμαι εντελώς λιώμα και πάλι θα το κάνω με μαντιλάκι με κάτι. Αλλά συνήθως ό,τι και να είναι δεν πάω για ύπνο με μακιάζ ποτέ. Και κάνω 2 φορές πλύσιμο. Να βγάλω όλο το μακιάζ. 2 φορές το κάνω και μετά βάζω το καθαριστικό σαπούνι. Αυτό με βοήθησε πάρα πολύ επίσης. Και μετά άρχισα να πιω πολύ νερό και εντάξει, να προσέχεις τι τρως για το πρόσωπο και για την υγεία σου και όλα αυτά. Παίζει ρόλο. Έκανα vegan για 1 χρόνο και όντως θα σου πω κάτι. Καλά, δεν το έκανα και σωστό. Τα φαγητά δεν νομίζω έτρωγα τα πιο υγιεινά γιατί ήταν όλα frozen. Αλλά εγώ είδα αμέσως είχε ερημίσει το πρόσωπό μου. So μετά I'm like, okay, αλλά δεν είμαι για vegan γιατί μου αρέσει κρέας. Αλλά εντάξει, θέλω να πω ότι παίζει ρόλο ότι τρως και αυτό. Μετά όταν το κατάλαβα, πρέπει να προσέχω τι τρώω. Αυτά που με βοηθήσαν basically ήταν να πίνω πολύ νερό, να κόψω λίγο το τυρί και το μαξιλάρι να το αλλάζω συνέχεια. Κάποιες φορές ξυπνάω το πρωί, βάζω πάγο στο πρόσωπο, just να το σφίξει, κάνω και με rollers και αυτά συνέχεια. Και να προσπαθείς να τρως περισσότερο λαχανικά, φρούτα αυτά, γιατί παίζει ρόλο. Και αν μπορείς να κάνεις πρόσωπο καθαρισμό και αν δεν μπορείς να το κάνεις σε μέρος, γιατί είναι τόσο ακριβά. Μην πήγαινα σε αυτή τη γυναίκα όταν είχα πάρα πολλά σπυράκια, αλλά μετά εντάξει, παίρνω μάσκες έτσι, παίρνω κρέμες και μπορείς και στο σπίτι. Και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Αυτό με το δέρμα μου, γιατί εγώ πιστεύω αν θέλεις το μακιγιάζ σου να γίνει πιο ωραία ή κάτι τέτοιο, ξεκινάει από το δέρμα. Θέλει από τη βάση, εκεί ξεκινάει όλο. Και μετά έμαθα να βάζω πούδρα, με πήρε 1 χρόνο να μάθω να βάζω πούδρα, δεν μπορούσα να... I don't know why, δεν μπορούσα να το καταλάβω. Και σιγά σιγά έβαζα πούδρα, μετά έμαθα να κάνω τη μύτη, αλλά ξέρεις τι θα σου έλεγα, μόνο δοκίμασε, προσπάθα και έτσι μαθαίνεις. Αν μάθεις 2-3 βασικά πράγματα, βάλε κρέμα πριν βάζεις το μακιγιάζ σου, κάνε λίγο κόψιμο, just μερικά πράγματα. Και ό,τι μου πάει εμένα μπορεί να μου πάει σε σένα, αλλά παίρνεις ιδέες από άλλες. Βλέπω πολλά βίντεο, tutorials, με έχει βοηθήσει. Πάντα μου αρέσει να βάλω το καφέ μολύβι, just λίγο, γιατί δίνει λίγο κάτι. My journey με το δέρμα μου ήταν μεγάλο journey. Με πήρε πολλά χρόνια να πολεμήσω τα σπυράκια. Εννοείται μίλα με τον γιατρό σου, γιατί μπορεί να σου πει κάτι. Αλλά για μένα με βοήθησε τα βιβλία που μου λέγανε για το δέρμα. Γιατί είχαν πάρει ένα βιβλίο που μου εξήγησε πώς είναι το δέρμα, πώς παίρνει τα σπυράκια και όλα αυτά. Και με βοήθησε να είμαι πιο ενημερωμένη γενικά. Αυτά είναι για σήμερα. Θα πάω πάνω γιατί δεν θέλω να έχω πονοκέφαλο μετά από αυτό το πράγμα που έκανα. Γιατί θα μου φύγει, θα πάει κάτω και μετά θα έχω πονοκέφαλο. Εύχομαι να έχετε καλή μέρα. Να δείτε το επόμενο βίντεο γιατί θα σας αρέσει πάρα πολύ. Make-up και stories. Σας αγαπώ πολύ και θα τα πούμε σύντομα.